Bob Theatre Festival, ένατη χρονιά, ναι. Πρώτη όμως φορά από OVO και For Frontal μαζί. Δηλαδή, εντάξει, από φοβερό ύφετος. Ο Πάνος, η Βάσο, θα βαρεθείτε να μας βλέπετε. Κάθε μέρα εδώ θα είμαστε. Στην αρχή, στο τέλος, θα παίρνουμε συνεντεύξεις. Κατά τη διάρκεια, θα σας πάμε τα νεύρα, θα σας ρωτάμε πράγματα. Θα ρωτάμε τους ηθοποιούς, τους θεατές, θα κάνουμε όλα. Σήμερα είναι Δευτέρα, 9 Μαΐου. Ναι. Έχουμε δύο σκηνές, να πούμε, που είναι η βασική, το main, στο Βάιλος. Και το basement, το υπόγειο δηλαδή. Στο basement έχουμε σήμερα τις περσινές βροχές, που είναι στην Καρασαβίδη. Το popcorn από την ομάδα Ρεπεντέ. Ναι, Ρεπέντε. Ρεπέντε. Sorry, είναι το άγχος, είναι πρώτη φορά. Εγώ δεν ξέρω λίγο. Είναι Ρεπέντε. Ρεπέντε, δεν χρειάζεται. Δεν ξέρω Ρεπέντε. Είναι και ακόμα μία. Είναι το Laughter the Show από την πρώτη συνδεσία του Μάνου Καναβού. Λοιπόν, στο main αντίστοιχα έχουμε Scratch Night στις 6.30 ώρα. Ξεκινάνε πριν σήμερα τα παιδιά. Αυτό τα διαβάζετε, θα πούμε στο μάθω έξω. Εντάξει, από άπλη θα ξέρω το έξω. 9 η ώρα Κατερίνα, στη συνοδοσία καταπληκτική παράσταση με την Λένα του Παπαλικούρα, στη συνοδοσία του Γιώργου Νανίλου, ο οποίος είναι και τιμόμενο πρόσωπο από εμάς και τους συναδέλφους. Από εμάς. Ναι, ρε παιδί μου, από το Top Festival. Και στις 10.30 το ίδιο μέτρο, C4 Circus, μια πάρα πολύ ωραία ομάδα, η οποία ξεκίνησε από εδώ, από το Scratch. Μαζί με εμάς, ήταν εντάξει λίγο χειρότερη από εμάς. Εντάξει, τα παιδιά που κάνουν χορεύουν, κάνουν πραγματικά, προσπαθούν, ό,τι μπορούν να κάνουν. Μείνετε μαζί μας, γιατί θα έρθουν ακόμα περισσότερα. Bob Theatre Festival. Μιλάμε με τους πρώτους που καταφέραμε να αρπάξουμε μετά την παράστασή τους. Η παράσταση είναι οι περσινές βροχές και έχω κοντά μου τον Χρήστο, τον Καρασαβίδη και την ηθοποιό του, τη Δώρα Παρδάλη. Παιδιά, πείτε μας δύο λόγια. Πώς ήταν η εμπειρία, πώς σας φάνηκε η παράσταση στα πλαίσια του Bob Theatre Festival? Είναι η τρίτη φορά που συμμετέχουμε στο Bob. Είχαμε συμμετάσχει με την ομάδα Raccoon πιο παλιά. Τώρα είναι η πρώτη φορά που είμαστε χωρίς την ομάδα. Η εμπειρία μας ήταν πάρα πολύ καλή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που ήρθε και μας τίμησε με την παρουσία του. Και ελπίζουμε, επειδή κάναμε το άνοιγμα του Bob Festival φέτος, να φέρουμε τύχη σε ολόκληρο το φεστιβάλ. Αυτό ελπίζουμε και εμείς, να είστε γουρλίδες για μας. Δώρα, πες ένα γεια. Γεια σας. Πώς πέρασε σήμερα? Πέρασα πάρα πολύ ωραία, το κοινό ήταν πάρα πολύ ωραίο, ήταν πολύ ωραία εμπειρία. Τους ευχαριστώ όλους πάρα πολύ, ήταν υπέροχα. Είμαστε με την ομάδα του Μάνου Καναβού, με την παράσταση Τα Λάφυρα The Show. Είσαστε sold out, να το πούμε και αυτό. Και παίζετε τώρα, παίζετε σε μία ώρα. Αυτό το έργο είναι ένα νεοελληνικό έργο. Δεν έχει ξαναπαιχθεί, πρώτη φορά παίζεται. Διαδραματίζεται σε ένα τηλεοπτικό πλατό και συναντάμε εκεί δύο παίχτες από ένα reality παιχνίδι θησαυρού, παιχνίδι επιβίωσης, οι οποίοι είναι φυλακισμένοι και έχουν επιλεγεί από τη φυλακή για να συμμετέχουν σε αυτό το show. Είναι οι παίχτες ο Στέλιος Ψαρουδάκης και η Ιζαμπέλα Κουγεβίνα. Ο Φάνης ο Παυλόπουλος, παιδιά, από τους Αμπόβο μας τον πήρανε και τον βάψανε, έτσι τι κάνει? Είναι ο παρουσιαστής του show. Αυτό το έργο διαδραματίζεται κάπου στο μέλλον. Δεν ξέρουμε ακριβώς σε ποια εποχή διαδραματίζεται. Οπότε αυτός είναι ένας μελλοντικός παρουσιαστής που έτσι θα τον φανταζόμασταν. Άκουγε φωνές. Γιατί έλεγαν οι φωνές? Κανείς δεν ξέρει. Παραισθήσεις είναι. Η γυναίκα ήταν σχιζοφρενής. Και σέρα, σέρα, whatever will be, will be. Κι αν είμαι σχιζοφρενής. Και σέρα, σέρα, και σέρα, σέρα, whatever will be, will be. Και με σκέπασε με το σεντόνι της πρίκας μου, που είχε αντέξει πιο πολύ από μένα. Ο γιος μου, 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 ο γιος μου.
είμαστε εδώ με την ομάδα της Προσέρκους. Είναι μια ομάδα που ξεκίνησε στην Αθήνα στο Bob Festival, στο διαγωνιστικό τμήμα. Παιδιά, πείτε κάτι. Καλώς σας βρήκαμε. Για τρίτη φορά. Πώς ήταν τώρα σήμερα που ουσιαστικά κλείσατε την πρώτη μέρα του Bob Festival? Ένα σχόλιο για το Bob. Το Bob. Παιδιά, μου πέρασα τέλεια. Αλήθεια, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Τους αγάπησα το κοινό του. Είναι τρομερή εμπειρία, είναι καταπληκτικό το κοινό, πέραν πάρα πολύ. Παρομοίως, χωρίς να έχω την προηγούμενη εμπειρία, αλλά ήταν όντως πολύ έντονο το κλίμα. Και εγώ νομίζω ότι θα έπαιρνα να πάω αυτό το χώρο. Είμαι δεμένη μαζί του πλέον. Μου αρέσει. Με το χώρο ή με το Bob Festival, δεν κατάλαβα. Και με τα δύο. Λοιπόν, είστε οι τελευταίοι σήμερα. Θέλω να κάνουμε μαζί την αποφώνηση, να πούμε μαζί καληνύχτα. Μέχρι την Κυριακή, κάθε μέρα από το απόγευμα μέχρι το βράδυ, Bob Festival.